Για πρωινό έχουμε και λέμε μια μελετίτσα με μπέικον και τέτοια. Εδώ κάτι φρούτα και κάτι πιο ανθυγιεινά πράγματα. Αλλά θα πάμε gym οπότε δεν πειράζει. Κλασικά χυμός, πορτοκάλι και καφές. Και αυτή τη βαφλίτσα την έκανα μόνος μου. Δεύτερος γύρος, πιο υγιεινά αυτή τη φορά. Τα Fruit Loops είναι για σουβενίρ για το σπίτι, δεν θα τα φάω. Και έχουμε ομελέτα την ίδια με πριν γιατί ήταν πολύ καλή. Και κάτι πράσινα εδώ και κάτι τυριά. Έφαγα λίγο πρωινό. Τώρα θέλω να πάω στο gym. Να κάνω λίγο στήθος και πλάτη πιστεύω τώρα. Και μετά θα ρίξω μια βουτιά στην πισίνα να δροσιστώ. Λοιπόν, αυτό το gym εμένα προσωπικά μου αρέσει πολύ. Εδώ μπορείς να κάνεις πρέσα για στήθος. Εδώ μπορείς να κάνεις κοπηλατική ή να κάνεις lat, pull down όπως λέγονται. Και έχει γενικά τροχαλία για να κάνεις χέρια, δικεφάλους και όλα αυτά. Εδώ πέρα κάτι για τα πόδια, εντάξει, τα βαράκια σου και αυτά. Παιδιά, μπανάκι μετά τη γυμναστική, ό,τι καλύτερο, θα το πρότεινα σε όλους. Το ξενοδοχείο να έστα λέγεται άμα θέλετε να έρθετε. Καλό είναι. Έκανα 2 σετ ασκήσεων, 2 για πλάτη δηλαδή και 2 για στήθος. Συνήθως γυμνάζομαι το απόγευμα. Μετά θα πάμε για μεσημεριανό. Κάτι με πρωτεΐνη σίγουρα, κοτοπουλάκι λογικά, κάνα μπέργκερ, δεν ξέρω τι έχει. Έμαθα ότι ο Ράλφ είναι εδώ. Σύντομα θα γνωρίσετε το Ράλφ. Ράλφ, Λόρεν! He's here! Έλα, come here, μαλάκα. You have lunch? Μεσημεριανό, πιο χαλαρά. Chicken wings. Και ο Ράλφ εδώ πήρε σολομό. It's good, Yep, very good. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Σήμερα το πρόγραμμα έχει δικέφαλο και τρικέφαλο και μετά μπάνιο στη θάλασσα. Μπράβο στο service γιατί ο τύπος απλά ήρθε και μου έφερε μια πετσέτα επειδή δεν είχα. Δεν χρειαζόμουν πετσέτα, αλλά το είπα ευχαριστώ και την πήρα. Σήμερα έχουμε μια Caesar σαλάτα και ένα κλαμπ κοτόπουλο, αλλά το κλαμπ το έχω φάει ήδη. Δεν κρατήθηκα πολύ. Καινούρια μέρα, καινούριο σπυράκι. Καλό, Σήμερα θα χτυπήσουμε λίγο πόδια. Έχει αυτό το μηχάνημα εδώ. Και νομίζω θα πάρω και κάνα βάρος για να κάνω λίγο squat. Και μετά τη γυμναστική κλασικά πάμε για μπανάκι στην πισίνα μας. Όπως έχουμε μάθει το πρόγραμμα. Έχω κακομάθει λίγο εδώ, αλλά τι να κάνουμε, είναι ωραία εδώ. Είναι ωραίο να κάνεις μπάνιο μετά τη γυμναστική. Αυτά. Σήμερα παίζουμε με τάκος και φιλέτο κοτόπουλο. Και παιδιά, από ό,τι φαίνεται παράγγειλα και ένα σολομό με ριζάκι και μαρούλι. Άντε να το φάμε γι' αυτό και να πάμε πάνω, γιατί δεν μπορώ να φάω. Σήμερα παράγγειλα room service για πρωινό. Λογικά θα πάω γιατρό. Δεν ξέρω αν έχω πυρετό, νιώθω αρκετά ζεστός. Γενικά να προσέχετε τη τρώτη, γιατί εχθές απλά τα φάγα όλα. Και ήταν άκυρο συνδυασμός, δηλαδή έφαγα κοτόπουλο με γαρίδες και σολομό, ξέρω εγώ. Αλλά δεν έχει τόσο σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι κάτι δεν ήταν καλό και τώρα έχω δηλητηρίαση. Τα σκέφτομαι τι έφαγα αλήθεια και μου έρχεται να κάνω εμετό. Έχω κάνει πολλούς εμετούς.
Πάμε στο γιατρό να δούμε άμα είμαι εντάξει. Παιδιά, αυτό είναι το μπέργκερ της ανάρρωσης. Τελικά δεν είχα δηλητηρίαση, είχα μόνο δυσπεψία, που είναι καλό αυτό. Το στομάχι μου είναι ακόμα λίγο ευάλωτο, οπότε θα το φάω σε κομματάκια και μπορεί να μην το τελειώσω και όλο, δεν ξέρω. Λίγη κοκακόλα για το στομάχι, βοηθάει. Πιστεύω αύριο μεθαύριο το πολύ θα είμαι πίσω στο κανονικό. Και τώρα, παιδιά, αποχαιρετάμε το ξενοδοχείο. Λογικά για πάντα. Μας φέρθηκε καλά πέρα από το φαΐ. Ωραία πισίνα, ωραία όλα. See you again.